Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο μου. Το σημερινό βίντεο θα είναι ένα βίντεο για τους όμορφους ανθρώπους. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Όμορφος είναι ο άνθρωπος που έχει μέσα του χαρά, αγάπη, πάθος, πίστη, πείσμα, υπομονή, αντοχή, θέληση, φαντασία. Όμορφος άνθρωπος είναι αυτός που σέβεται, κατανοεί και έχει αρχές. Όμορφος άνθρωπος είναι αυτός που δίνει χωρίς να περιμένει να του δώσουνε. Όμορφος άνθρωπος είναι αυτός που θα σου μιλήσει ειλικρινά. Όμορφος άνθρωπος είναι αυτός που ακόμα κι αν έχει χάλια ψυχολογία θα κάνει τα πάντα για να φτιάξει την ψυχολογία των άλλων. Όμορφος άνθρωπος είναι αυτός που θα εκφέρει τη γνώμη του χωρίς να κρίνει τις απόψεις και τα θέλω των άλλων. Όμορφος άνθρωπος είναι αυτός που θα σου μιλήσει και θα σε κοιτάει στα μάτια. Όμορφος άνθρωπος είναι αυτός που θα δώσει απλόχερα κάτι δικό του σε κάποιον που προφανώς το έχει περισσότερη ανάγκη από τον ίδιο. Όμορφος άνθρωπος είναι αυτός που θα παραδεχτεί το λάθος του αφού το καταλάβει και στη συνέχεια θα προσπαθήσει να το διορθώσει. Όμορφος άνθρωπος είναι αυτός που έχει κάποιο πρόβλημα αναπηρίας και παρόλα αυτά προσπαθεί κάθε μέρα να ζήσει τη ζωή του όσο πιο όμορφα γίνεται. Όμορφος άνθρωπος είναι αυτός που έχει καταλάβει τα προτερήματα και τα ελαττώματά του, τα σέβεται, τα έχει αποδεχτεί και στη συνέχεια αποδέχεται και τα ελαττώματα και τα προτερήματα των άλλων ανθρώπων χωρίς να τα κρίνει. Είστε όμορφοι άνθρωποι. Είμαι κι εγώ όμορφος άνθρωπος. Είμαι και εγώ όμορφος άνθρωπος. Είστε όμορφοι άνθρωποι. Να σας πω κάτι. Είστε όλοι υπέροχοι. Είστε όμορφοι άνθρωποι. Είμαι κι εγώ όμορφος άνθρωπος. Είμαι κι εγώ όμορφος άνθρωπος. Η ομορφιά των ανθρώπων κρύβεται μέσα σε μικρές καθημερινές πράξεις. Επομένως, όλοι είμαστε όμορφοι. Και εγώ, και εσείς, και όλοι γύρω μας. Το βίντεο για σήμερα παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Ευχαριστώ πάρα πολύ όσα παιδιά συμμετείχανε. Όσα παιδιά από αυτά που συμμετείχανε έχουν κανάλι στο YouTube, θα βάλω τα link τους από κάτω να πάτε να δείτε και δικά τους βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Εγώ το θεώρησα μια πολύ όμορφη ιδέα και ήθελα να σας δείξω ότι είστε όλοι όμορφοι. Επομένως να πιστεύετε στον εαυτό σας και όλα θα γίνουνε. Φιλάκια!